Την Ολυμπιακή φλόγα υποδέχτηκε το μεσημέρι του Σαββάτου η Αμφιλοχία. Την φλόγα έφερε στην πόλη η Παρασκευή Καρατζά, όπου στους Παραολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στα 100 μέτρα στην κατηγορία ΤΑΦ 11. Είμαστε σήμερα εδώ για μια ακόμη φορά να υποδεχθούμε την Ολυμπιακή φλόγα στην πανέμορφη πόλη της Αμφιλοχίας, στην ύφη του Αμβρακικού, σε μια περίοδο όπου το νόημα των Ολυμπιακών Αγώνων, η σημασία της τέλεσής τους, έχει ευρύτερη σημασία για την πατρίδα μας, για τη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια, για τον παγκόσμιο χώρο. Εμείς θα θέλαμε αυτές τις δύσκολες στιγμές να έχουμε πολιτική εκεχηρία, να έχουμε κοινωνική και οικονομική αλληλεγγύη, να επαναφέρουμε το πνεύμα της σύγκλησης των λαών και της σύμπνοιας των προσπαθειών που οι αρχαίοι μας πρόγονοι διέθεσαν σαν μια πλούσια παρακαταθήκη στον παγκόσμιο χώρο. Θέλουμε και ζητάμε από τους ηγέτες μας κυβερνητική εκεχηρία, υπομονή, σύμπνοια και κυρίως να υπάρξει αποτέλεσμα στις προσδοκίες και στο μήνυμα που έχει δώσει ο λαός μας. Από την Αμφιλοχία ευχόμαστε ο λαός της Αγγλίας, η πόλη του Λονδίνου που θα φιλοξενήσει την τέλεση των Ολυμπιακών Αγώνων του 2012, με τις προσπάθειές τους να υπερβούν τις οργανωτικές αστοχίες άλλων πόλεων και να προσεγγίσουν τις επιτυχίες που είχε η Αθήνα το 2004. Ευχόμαστε καλή διαδρομή και καλή επιτυχία στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου και στο πνεύμα που αυτοί δίνουν στον κόσμο. Μετά από μια σύντομη τελετή και το καλωσόρισμα από τον Δήμαρχο Αμφιλοχίας κύριο Κιμίση, τον λόγο πήρε ο Σπύρος Ζανιάς, πρόεδρος της Ελληνικής Επιτροπής Λαμπαδιδοδρομίας. Από εδώ λοιπόν από την Αμφιλοχία στέλνουμε μαζί σας μήνυμα ειρήνης στο Λονδίνο και ευχόμαστε καλή επιτυχία στους αγώνες του 2012. Εχθές η φλόγα ήταν στο Καστελόριζο, όπου πραγματικά ήταν στιγμές συγκινητικές και εκεί διαπίστωσα ότι πραγματικά όλοι μαζί, ενωμένοι, μπορούμε. Θέλω επίσης να σας πω ότι αυτή η λαμπαδιδρομία, αυτό το εγχείρημα το μεγάλο, δεν στοιχίζει στον ελληνικό λαό ούτε ένα ευρώ. Την τελετή συνόδευε η μπάντα του Δήμου Αμφιλοχίας που έπαιξε τον Ολυμπιακό ύμνο όπως και τον Εθνικό ύμνο της Αγγλίας και της Ελλάδας. Έγινε ανταλλαγή δώρων με τον Δήμαρχο να προσφέρει στους εκλεκτούς επισκέπτες ένα καλάθι με τοπικά παραδοσιακά προϊόντα. Στη διάρκεια της τελετής έγινε και επίδειξη ρυθμικής γυμναστικής από το Γυμναστικό Σύλλογο Προμηθέα και επίδειξη κανόε καγιάκ από το Ναυτικό Όμιλο Αμφιλοχίας. Μετά το τέλος της τελετής, στην φλόγα παρέλαβε η Βάλια Μακρύ, τέταρτη θέση στο Πανευρωπαϊκό Ρυθμικής Γυμναστικής με την ομάδα του Ανσάμπλ 1992. Στη συνέχεια παρέλαβε την Δάδα ο Μουστρούφας Κωνσταντίνος για να συνεχίσει το ταξίδι της μέσω Βόνιτσας στα υπόλοιπα μέρη της Ελλάδας.